επιστρέφουμε στο στούντιο και κοντά μας έχουμε την Αντιγόνη Κυριακίδου και τη Μαριάννα Μιχαήλ, στελέχη του πολιτιστικού τμήματος του Οργανισμού Κυπρίων Νέων Επιστημόνων Ισχύς. Καλησπέρα και καλή χρονιά. Καλησπέρα. Καλή χρονιά. Ποιοι είναι ακριβώς οι στόχοι του πολιτιστικού τμήματος της Ισχύς? Καταρχήν θέλω να αναφερθώ έτσι περιληπτικά στο τι είναι ο Οργανισμός Ισχύς. Είναι ένας μη κυβερνητικός, μη κερδοσκοπικός οργανισμός που αποτελείται από νέους Κύπριους επιστήμονες. Έχει παρουσία σε τοπικά συμβούλια αλλά και σε ευρωπαϊκά και διεθνή δίκτυα. Ο οργανισμός παίρνει θέση σε διάφορα θέματα όπως το Κυπριακό, την Νεολαία, την Ευρωπαϊκή Ένωση, τον πολιτισμό, τον περιβάλλον. Το πολιτιστικό τμήμα τώρα είναι ένα νέο τμήμα που πρόσφατα ιδρύθηκε με στόχο την ανακάλυψη και την προώθηση νέων Κυπρίων καλλιτεχνών, την υποστήριξη νέων και διαφορετικών και πρωτότυπων ιδεών, όπως παραδείγματος χάρη τις πειραματικές τέχνες, την προώθηση του κυπριακού πολιτισμού και της κυπριακής δημιουργίας από νέους καλλιτέχνες, την προώθηση και τη συνεργασία μεταξύ Κύπριων αλλά και ξένων καλλιτεχνών, τη συμμετοχή σε διάφορα πολιτιστικά προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και επίσης την πρόθεση της έρευνας σε πολιτιστικά θέματα. Ας μιλήσουμε λίγο για τα πολιτιστικά δρόμενα της Κύπρου. Ποια είναι η άποψη του οργανισμού όσον αφορά τον πολιτισμό στην Κύπρο και ποια είναι η άποψη δική σας προσωπικά σε σύγκριση με την Ελλάδα, την Αμερική, χώρες όπου έχετε ζήσει πρόσφατα? Μπορούμε να πούμε ότι έχει γίνει μια μεγάλη διαφορά σε σύγκριση με παλιά χρόνια. Η Κύπρος έχει να αναδείξει πολλά νέα ταλέντα, πολλούς νέους που εργάζονται σκληρά σε σχέση με τις τέχνες. Στη μουσική, θέατρο, έχουμε πολλά πράγματα να δείξουμε πλέον. Και πιστεύω όμως έχουμε ακόμα πολύ περιθώριο πολύ δρόμο μπροστά μας. Είμαστε όμως έτοιμοι νέοι για περαιτέρω δουλειά και εργασία. Άρα μπορούμε να πούμε ότι έχουμε ξεφύγει από το μιμητισμό και έχουμε αρχίσει να σχεδιάζουμε και να δημιουργούμε από μόνοι μας κάποια πράγματα. Ένα καλό παράδειγμα είναι ένα ερευνητικό project που εργαζόμαστε αυτή τη στιγμή, το οποίο συνδυάζει την εφαρμοσμένη τέχνη με την εμπλοκή του κοινού και έχει σαν επίκεντρο ενδιαφέροντος την τοποθέτηση της παλαιάς πόλης της Λευκωσίας. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον project και θα ήταν καλό και άλλοι οργανισμοί να κάνουν. Πώς ακριβώς το φαντάζεστε δηλαδή αυτό? Αυτή τη στιγμή δουλεύουμε σε μια μελέτη η οποία συνδυάζει την εφαρμοσμένη τέχνη μαζί με την εμπλοκή του κοινού και έχει σαν επίκεντρο ενδιαφέροντος την τοποθέτηση της παλαιάς πόλης της Λευκωσίας. Δηλαδή? Δηλαδή, προσπαθούμε να πετύχουμε την καλλιτεχνική αναπαλαίωση της πόλης, πώς μπορούν δηλαδή να χρησιμοποιηθούν χώροι της παλαιάς Λευκωσίας σε καλλιτεχνικό επίπεδο. Μάλιστα. Αυτό είναι και πολύ αισιόδοξο για την πόλη μας, βέβαια, που ειδικά στο κέντρο της παλιάς πόλης που Και είναι καλό για να αναδείξουμε τα ωραία τα κτίρια και τους ωραίους χώρους που υπάρχουν στην παλιά Λευκωσία. Θα ήθελα να σχολιάσουμε λίγο για το στρατηγικό σχεδιασμό για τον πολιτισμό του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού για τα έτη 2008 και 2010. Σε αυτό το σχέδιο περιλαμβάνεται κάποια σημεία που είναι πολύ σημαντικά και καινούργια, μπορούμε να πούμε. Παραδείγματος χάρη, θα προωθηθεί η δημιουργικότητα των νέων. Όλο και περισσότεροι νέοι να εμπλέκονται πλέον με τα καλλιτεχνικά. Έμπρακτα, πώς εφαρμόζεται όμως αυτό? Έμπρακτα εφαρμόζεται με το να υπάρχουν νέοι χώροι. Παραδείγματος χάρη, στη Λεμεσό έχει ξεκινήσει η στέγη σύγχρονου χορού. Πολλοί μπορούν να πάνε να μάθουν πολλά στοιχεία για το χορό, να μαθαίνουν. Και ακριβώς είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, σίγουρα. Κάτι άλλο είναι οι ίσες ευκαιρίες στα πολιτιστικά δρόμενα. Όλοι πλέον μπορούν να συμμετέχουν, από όπου και αν βρίσκονται. Η ενίσχυση της διαπολιτισμικότητας. Πλέον στην Κύπρο έχουμε. Πώς το πούμε τώρα αυτό? Έχουμε πολλές. Είμαστε μια πολυπολιτισμική κοινωνία και σίγουρα είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Όπως και επίσης να μην ξεχάσουμε τη δική μας παράδοση. Πρέπει να υπάρχει διατήρηση της ιδιαίτερης πολιτισμικής μας ταυτότητας, να κρατούμε τις παραδόσεις μας και συγκεκριμένα και στη μουσική. Είναι πολύ καλό να υπάρχει αυτό το. Να προσθέσω ότι στο έμπρακτα που είπατε πριν,
Σημαντικό είναι η δημιουργία της Σχολής Καλών Τεχνών. Πολύ σημαντικό. Θα δημιουργηθεί Θα τελικά. δημιουργηθεί Αυτό δεν είναι επιτέλους. αισιόδοξο. Περιμένουμε. Χρόνια την περιμένουμε, ναι. Ναι, εισηγείται ότι μεταξύ του χρονικού διαστήματος 2008 με 2010 θα δημιουργηθεί η Σχολή Καλών Τεχνών. Ωραία. Η δημιουργία του Ιστορικού Μουσείου, δημιουργία εθνικής και πανεπιστημιακής βιβλιοθήκης, επίσης ανάπτυξη του Μουσείου Λογοτεχνίας και Λογοτεχνικού Αρχείου. Οπότε βλέπουμε Υπάρχει μια κινητικότητα. Βεβαίως, Μια ναι. πολύ αισιόδοξη κινητικότητα. Ωραία. Ας μιλήσουμε όμως και λίγο για τα κοντινά μας. Μέσα στο 2008 ξέρουμε ότι έχετε κάποιες πληροφορίες για σημαντικές πολιτιστικές εκδηλώσεις που έχουν προγραμματιστεί. Να ακούσουμε λίγο. Ναι, το Γενάριο, 27 συγκεκριμένα του Ιανουαρίου στη Λεμεσό, στην πλατεία Ηρών, στο θέατρο Ριάλτο, θα γίνει μια πολύ ωραία συναυλία. Είναι μέσα στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού Έτους Διαμικού Διαλόγου κατά το έτος 2008 Ναι. και θα είναι μια μουσική συνάντηση από μουσικούς από Βαλκάνια, Κύπρο και Μεσόγειο γενικότερα και θα ενώνουν ήχους από αυτές τις χώρες. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον για τον κόσμο να παρευρεθεί. Να αναφέρουμε επίσης ότι μέσα στο Απρίλιο του 2008 είναι το 3ο Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου, που είναι κάτι πολύ σημαντικό για τον πολιτισμό της Κύπρου. Ξέρουμε ότι στο πρώτο και δεύτερο παρουσιάστηκαν περίπου πάνω στις 130 ταινίες και πολύ σημαντικές πρεμιέρες ταινιών. Το φεστιβάλ συμπεριλαμβάνει... Και σίγουρα χρόνο με το χρόνο θα γίνεται και καλύτερο και πιο καλά οργανωμένο. Ελπίζουμε, Οπότε... ναι. Και συμπεριλαμβάνει διάφορες κατηγορίες. Μικρού και μεγάλου μήκους, παιδικά, animation. Υπάρχει λοιπόν πληθώρα εκδηλώσεων και είναι σημαντικό οι νέοι να ενημερώνονται και να ψάχνονται γενικώς και να μην παραπονιόμαστε συνεχώς ότι δεν υπάρχουν στην Κύπρο, δεν γίνονται πράγματα στην Κύπρο. Ακριβώς, Υπάρχει γίνονται πράγματα στην Κύπρο, γίνονται. αρκεί να ψάξουμε να τα εντοπίσουμε και σίγουρα πρέπει να δίνουμε το παρόν μας για να γίνονται ακόμα περισσότερα. Ναι. Ακόμα κάτι που είναι πολύ ωραίο είναι ότι μέσα στον Ιούλιο του 2008 θα γίνει η μουσική κατασκήνωση Έθνος Αϊπρούς Έθνο Camp, στην οποία φιλοξενεί η Κύπρος γύρω στους 60 μουσικούς, όπου όλοι αυτοί οι μουσικοί μένουν μαζί σε ένα ξενοδοχείο, παραδείγματος χάρη μαζί, γίνονται και φίλοι και γίνεται η κορύφωση με μια συναυλία που υπάρχουν κομμάτια, μουσικά ηχοχρώματα από Λίβανο, Ισραήλ, Πορτογαλία, Ιρλανδία. Ήταν, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ διαφορετικά. Εντυπωσιακό. Είναι πολύ εντυπωσιακό και είναι μια ζεστή συναυλία. Έχει πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Ωραία, εδώ θα είμαστε λοιπόν. Ναι, φυσικά. Στην Κύπρο να το το παρακολουθήσουμε από κοντά. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τις ευχαριστούμε. πληροφορίες που μας δώσατε και ευχαριστούμε. για την αισιόδοξη νότα όσον αφορά τον πολιτισμό στην Κύπρο. Και εμείς προχωράμε με το επόμενο μας θέμα.